Ωραία. Σε είδα που πήδηξες στο παιχνίδι. Χαχαχα, πολύ αστείος. Καταρχάς εσύ που είσαι? Καλησπέρα. Hello. Ένα ζόμπι είναι εκεί κάτω, τράβα πάρτο. Καλησπέρα. Είναι δύο ζόμπια εκεί κάτω. What the fuckers? Γιατί έρχονται από εκεί πάνω? Είναι ανοιχτά από εκεί πάνω. Έλα εδώ, πάρε κούτα, Κούτα. Γιατί λέμε κούτα ρε, γιατί έχει κουτί. Δεν λέμε κούτα το περίεργο. Κουτί, και τι κουτί, τώρα έχει ανοίγει καινούργια σε κουτί. Όχι ρε φίλε, έλα ρε φίλε, γιατί? Πάρτο. Είναι σε βλάκας. Και δεν έχω σφαίρες. Έχεις αρκετούς πόντους, πήγαινε να ανοίξει κουτί. Ναι, θα πάω. Όχι, θα το σκοτώσω. Σε παρακαλώ, μη. Shotgun. Γιατί τιμάει μου! Βλέπεις αυτό. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι κάνει. Έλα από εδώ. Υπέροχα, τον καλύτερο διάλεξα να με διδάξει. Τώρα φάτα. Γιατί... Μπουμ! Nigga, what? Το σκοτώνω. Όχι, μην το σκοτώσω ακόμα. Oh, too late. You Fucking nigger. Εννοώ... You fucking African American. I'm not a fucking. Μην το σκοτώσεις, πρέπει. Άστα να με ακολουθήσει, Φεύγω εγώ λίγο μακριά. Ωραία. Όχι σε μένα, όχι εμένα. Αμάν, κοίτα πόσα έρχονται ρε. Γίνεται χαμός. Πάρε το βλόγο γρήγορα. Χάνε. Μπαζούκα, πήρα μπαζούκα. Ένα κανονικό όπλο δεν μπορεί. Oh shit. Έχω εγώ μπαζούκα, μην ανησυχείς. Έχω 20 σφαίρες RPG για όνομα του Θεού. Αυτό κάνει damage και σε εσένα, έτσι. Όπως και το Ray Gun. Το RPG. Ναι. Προφανώς. Άμα ρίξεις κοντά σου. No shit, Sherlock. Έλα ρε φίλε, εντάξει, τόσο αρχάριος είμαι. Ήρεμα. Κάποια πράγματα τα ξέρω. Κάτω μέχρι να πάρεις 950 πόντους και μετά κατευθείαν. Και μετά άλλο όπλο, πραγματικά. Ρίξε, εδώ. Stop. RPG. Ρίξε. Ναι. Ωραίος. Δεν ψόφισε τίποτα όμως. Ωραία, έχω 950 πόντους. Άνοιξε κουτί. Έλα, σε παρακαλώ, ένα καλό όπλο. Ένα σωστό όπλο. Κι άλλο πιστόλι, δεν το πιστεύω. Θα πάω να αγοράσω ένα κουτί και μετά θα πάω να αγοράσω Juggernaut. Δώσ' μου ένα καλό όπλο παιχνίδι, με έχεις ψιλοπηδήξει από την αρχή, έτσι. Ναι! Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά έχει 40 σφαίρες, μάλλον είναι shotgun. Και δεν σκοτώνει τίποτα. Έχω 2500, θα πήγαινα άνετα να πάρω ένα Juggernaut τώρα. Τρέχα. Όχι από εδώ ρε μαλάκα. Από εκεί δεν είναι το Juggernaut. Ούτε από εκεί. Από εκεί είναι. Δεν είναι από εκεί, όχι. Ρε... Είσαι καμένος για να ξέρεις έτσι τα maps. Ρε φίλε, το έχω παίξει αυτό το πράγμα 5.000 φορές που μου κάνεις. Ξέρω, έχει μπει νερό στο καρμπυρατέρ. Το καρμπυρατέρ, εγώ ξέρω εδώ πέρα, είμαι μηχανικός. Το κλασικό που λένε οι ηλεκτρολόγοι, ελέγχουμε και λάμπες. Μα θα πιάσω, θα σγάσω έναν. Καλά, ό,τι βρω μπροστά μου το εξολοθρεύω. Απλά θέλω κάποιον να μου φυλάει τα νότα, έτσι. Όπα, τι είναι αυτό? Αυτή δεν έχει πόδια, ρε. Είναι λεγόμενη νταουνάκια. Έχω κυριολεκτικά 12 σφαίρες. Άνοιξε κουτί. Ναι, δεν έχω πόντους. Έχω πόντους για να ανοίξω κουτί. Έλα ρε φίλε, όχι το executioner. Είναι πολύ γάματο. Είναι πάρα πολύ γάματο, πραγματικά. Είναι one shot kill. Ναι. Εντάξει, κάτι κάνουμε. Σκάσε. Πυροβόλο αυτό. Ωραίο one shot kill. Μαλάκα, δεν είναι one shot kill. Τι φάση. Oh shit, νταουνάκια. Τι γαμάτο. Να το πάρω εγώ αυτό. Sorry. Ρε, έχει πολύ πλάκα αυτό. Είναι καθυστερημένο που πάει στα ζόμπι. Σκότωσε το. Δεν μπορώ, είναι εν κινήσει. Να πετάξω ένα RPG και ό,τι γίνει. Όχι. Βρωμιάρη, δεν το περίμενα αυτό. Κλείνε τις πόρτες, εγώ θα τους εκκέλνω τις σκάλες. Να σου πω, εγώ τα φτιάχνω και εσύ τα διαλύεις τώρα, δεν μας τα λες καλά. Γενικά δεν σας λέει και πολλά, κύριε Χαράμπαλε. Δηλαδή, όπου βλέπεις αυτή την μπλε ακτίνα στο τέτοιο, σου παίρνει κούτα. Τι να αφήσω το execution.
Εντάξει, μου έτυχε μια βλακεία. Εντάξει τώρα. Το αυτόματο πιστολάκι. Ρε μαλάκα Χάρη, τι αδικία είναι αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Και έλα γρήγορα να πάρεις όπλο. Εδώ πέρα. Έλα, δώσ' μου καλό όπλο. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Με δουλεύεις τώρα, πιστολάκι. Πάση ρε μαλάκα, τι είναι αυτό. Η φράση «η τύχη του πρωτάρι» τελείωσε, δεν υπάρχει πλέον. Please bro, I need ray gun. Δώσε ray gun. Ρε, πήγαινε πάρε κουτί, ρε. Έλα τώρα ένα καλό πλάκι. Έλα, πάμε ένα καλό Executioner. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε μαλάκα. Ξανά. Έλα, κάτι καλό. Σε παρακαλώ, ένα αυτόματο. Αρκουδάκι. Είναι απίστευτο αυτό, ρε μαλάκα, δεν υπάρχει. Έχω πέσει κάτω, Ναι, τώρα έχουμε. Ωραία πούστη. Δεν το πιστεύω, ρε μαλάκα. Όχι, να σου πω ότι δεν πρέπει να πιστέψεις. Το γεγονός ότι ό,τι mystery box και να έκανα μου έτυχε βλακεία όπλο. «1v1 mate, I will wreck you». Boy, καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Τι ηλίθιος μου, τι ηλίθιος. Δεν ήθελα να σου κάνω μαχαιράκι. Ήθελα να σου κάνω αυτό. Τι ηλίθιος μου. Ρε φίλε, θα έρθεις να δείξουμε τις βλακίες λίγο. Έλα στο κέντρο, εγώ δεν έχω διάθεση να σου σκοτώσω τώρα. Συγγνώμη. Κώστα, βρώμικο αγόρι, τι πας να κάνεις εκεί? Έλα εδώ. Χάρη. Κοίτα τι player που είμαι. Κοίτα. Ναι, ναι. Πού είσαι το πού είσαι. Κοίταξε με λίγο, Έλα να δεις που ατιμώνω το πτώμα σου. Ωχ, κάνε μου τέτοια. Κώστα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Μπορώ να σε σκοτώσω με C4. Με C4, ναι, προφανώς και μπορείς. Όχι να τη σκάσω πάνω σου, εννοώ. Να την πετάω πάνω σου. Α, δεν νομίζω. Κάτσε να το δοκιμάσουμε. Κάτσε. Μαλάκας. Έλα, εντάξει, πάμε τώρα σοβαρά. Λοιπόν, κάτσε να έρθω να βάλω το C4. Και έλα. Τι έχεις βάλει? Τίποτα, δεν έχω βάλει τίποτα. Βάλει το C4 αγόρι μου να τελειώνουμε. Κάτσε λίγο, έλα να με δεις. Τσέκαε. Όχι, δεν ήθελα εσένα. Έλα να με ξαναδείς. Έτσι, να μην σκουλικιάσουνε. Έλα να δεις κάτι γλωσσόφυλλα που ρίχνει εδώ με τον κύριο. Τώρα εντάξει, και καλά εγώ. Ο κύριος τι σου φταίξε? Βάλε C4 ακριβώς εδώ. Ρε, σου είπα. Μπράβο, εκεί. Ωραίος. Τι ακριβώς θα κάνει, εξήγα μου λίγο. Θα πηδήξω έξω από το παράθυρο και θα βάλεις το C4. Και θα κάνεις detonate, ωραία. Κάτσε λίγο ακίνητος, Ανέβα στο πρώτο σκαλί. Θέλω να ξέρεις ότι δεν κάνω τίποτα πονηρό αυτή τη στιγμή. Τι στο βάζω? Να το μαζέψω ήθελα. Κάτσε, ο Κώστας έχει περίοδο. Δεν έχω περίοδο, να το μαζέψω ήθελα. Όχι, έλα να δεις το πτώμα σου, έχεις περίοδο. Θα του κάνουμε χορήγηση υπόθετου. Κάτσε να πάρω μια σωστή θέση. Κώστα, λιπαντικό δεν είχαμε, αυτό θα πονέσει. Τι σκάτα, πώς δουλεύει το C4? Έλα να βάλεις C4 και θα σου πω. Καλησπέρα! Ωραία, πούστη. Βάλε το C4 στο σημαδάκι. Α. Οκ. Λοιπόν, πάμε. Με το 3 τρέχω. 1, 2, 3. Έλα, πού είσαι? Ήρθα να βάλω C4 αγόρι μου, στο απέναντι παράθυρο που είσαι εσύ. Τι ηλίθιος, θα σε σκοτώσω.
Oh, it's on, motherfucker. Εδώ πέρα είναι πλακέτα. Ωραία. Πάμε. 1. Περίμενε. Τρία. Προχωράω. Προχώρα. Περίμενε. Προχώρα. Ναι! Αυτό. Αυτό. Είμαι τόσο χαρούμενος που θέλω απλά έτσι να σε σκοτώσω. Γι' αυτό κάναμε 40 λεπτά, κυρίες και κύριοι. Hey, αυτό ήταν το Black Ops 2. Μα γιατί παίζουμε Black Ops 2 τώρα τη στιγμή που έχει βγει το Black Ops 4? Ένας θεός ξέρει. Απλά μας χτύπησε ένα μεγάλο κύμα νοσταλγίας και θυμηθήκαμε τις ώρες που περνάγαμε μπροστά από το Xbox του Κώστα παίζοντας Black Ops 2 και τώρα μας δόθηκε η ευκαιρία να το κάνουμε record. Οπότε, ναι, αυτό. Τώρα θέλω μια χάρη από εσάς. Όποιος παίζει Black Ops 2 ή Rainbow Six Siege στο PC, να πάει στο Discord και να γράψει παίζω αυτά τα δύο games. Και όπου ξέρετε, ίσως βρεθείτε κι εσείς σε ένα δικό μας βίντεο. Απ' την άλλη, αν δεν ξέρεις πού βρίσκεται ο server στο Discord, έχουμε link στην περιγραφή για αυτόν και για κάθε κοινωνικό δίκτυο που έχουμε. Οπότε πήγαινε εκεί, κάνε μας follow για να ενημερώνεσαι για κάθε κίνησή μας. Αυτά. Τα λέμε.